Η εκκλησία μας ιδρύθηκε το 1862 από δωρεές κατοίκων και προσωπικές εργασίες. Η Αγία Παρασκευή χτίστηκε κάπου το 16ο αιώνα, 1500 με 1600. Ενώθηκαν 3 χωριά, η Γέρνα, ο Άγιος Δημήτριος και η Αγία Δευτέρα τα καινούργια. Και ένας οικισμός που υπήρχε εδώ, κοντά στο σπήλαιο της Αγίας Παρασκευής. Το όνομα το έδωσε η Αγία Παρασκευή, του χωριού. Η Αγία Παρασκευή, η οποία είναι ένα σπήλαιο με την εικόνα της μέσα. Σωστά, το οποίο η εικόνα της είναι εδώ, είναι πανάρχια και είναι εδώ στο ιερό μέσα. Το όνομα το έδωσε λοιπόν η Αγία Παρασκευή, οι κάτοικοι της Αγίας Παρασκευής. Το όνομα του ναού Παμηγής των Ταξιαρχών, οι κάτοικοι της Γέρνας, ένα από το πιο μεγάλο χωριό που ήρθε εδώ. Λόγω τότε ερχόταν οι πειρατές και κάνανε γιουρούσια και κάποια κυρία που υπηρετούσε στο σπήλαιο την Αγία Παρασκευή είδε όνειρο το βράδυ ότι θα έρθουν οι πειρατές και ενημέρωσε τους προέδρους των γύρω χωριών και μαζευτήκαν εδώ για να γλιτώσουν από τους πειρατές και το θεωρήσαν θαύμα της Αγίας Παρασκευής, γιατί το ότι το είδε η γιαγιά που υπηρετούσε στο σπήλαιο δεν είναι έτσι τυχαίο. Το θεώρησαν θαύμα. Μεταφερθήκανε η Γέρνα, ο Άγιος Δημήτριος και η Αγία Δευτέρα, τα καινούργια άλλος οικισμός, και φτιάξανε την Αγία Παρασκευή κάπου 15ο-16ο αιώνα. Το όνομα το έδωσε η Αγία Παρασκευή, το όνομα του ναού το έδωσε η Γέρνα, γιατί εκεί ήταν μεγάλο χωριό η Γέρνα και είχε ναό κεντρικό του Παμηγής των Ταξιαρχών. Η εκκλησία μας είναι τρίκλητη βασιλική, των Παμηγής των Ταξιαρχών, της Αγίας Παρασκευής και του Αγίου Χαραλάμπους, τα 3 κλήτη. 3 τράπεζες έχει μέσα στην εκκλησία, έτσι. Για εξηγήστε το μας. Σωστά. 3 τράπεζες, 3 Αγίες τράπεζες, η μία των Παμηγής των Ταξιαρχών, η άλλη της Αγίας Παρασκευής και η άλλη του Αγίου Χαραλάμπου. Επειδή ο κάθε ιερέας μπορεί να κάνει θεία λειτουργία μια φορά τη μέρα σε μια Αγία Τράπεζα και επειδή παλιά ο κόσμος ήταν πάρα πολύς και δεν μπορούσε να έρθει την ίδια μέρα, την ίδια ώρα, ο άλλος ο ιερέας έκανε θεία λειτουργία στη διπλανή, στο Αγίου Χαραλάμπους, και ο άλλος της Αγίας Παρασκευής, για να καλυφθούν οι ανάγκες του χωριού. Το οποίο χωριό ήταν τότε 4.000 κόσμος, 5 κάπου εκεί. Μία από τις μεγαλύτερες εκκλησίες του νησιού και έχει να κάνει και με τον πληθυσμό του τότε, έτσι δεν είναι? Ναι, τουρκοκρατία είχαμε τότε και με βάση τον πληθυσμό επιτρέπανε οι Τούρκοι που κάνανε κουμάντο πόσα τετραγωνικά θα γίνει η εκκλησία. Η στέγη του ναού είναι 980 τετραγωνικά. Εσωτερικά ο ναός είναι εντάξει λίγο λιγότερο ας πούμε, και έχει και γυναικονίτη εσωτερικά μέσα. Και πάρα πολλά πράγματα από τον εσωτερικό διάκοσμό του είναι από δωρεές, έτσι δεν είναι? Ναι, από δωρεές. Και επίσης στο γυναικονίτη πάνω γινόταν και το κατηχητικό και γινόταν και κάποτε μας. Αυτή η εικόνα της Αγίας Παρασκευής βρέθηκε στο σπήλαιο που έδωσε το όνομά του στην Αγία Παρασκευή. Δεν ξέρουμε πόσο ετών είναι, απλώς τη βάλαμε στο πλαίσιο αυτό, η μικρή εικόνα μέσα που είναι ασημένια, και σκάβοντας τη βρήκανε στην κατασκευή εκεί, δεν ξέρανε ποια ήταν. Και το κομμάτι τούτο εδώ μπροστά που έσπασε με τον κασμά που σκάβανε τότε και το διορθώσαμε και έμεινε εικονικό. Αυτή είναι, δεν ξέρουμε πόσο ετών. Αυτή έδωσε το όνομά της στην Αγία Παρασκευή. Κύριε Κουλμανδά, είναι εντυπωσιακή η ιστορία του κάθε τι που βλέπεις μέσα στην εκκλησία. Θα θέλαμε να μας μιλήσετε για το τέμπλο. Το τέμπλο το 1/3 στην Αγία Ρέα Πύλη μπροστά ήρθε από τον ναό των Παμηγής των Ταξιαρχών της Γέρνας όταν μετακόμισε η Γέρνα εδώ και το υπόλοιπο είναι φτιαγμένο εδώ. Οι εικόνες από το τέμπλο είναι κατασκευασμένες στο Άγιο Όρος και είναι φερμένες με δωρεές κατοίκων, γράφει τα ονόματά τους από πίσω που κάναν τις δωρεές και φτιάχτηκε το τέμπλο. Οι δε κολόνες όλες είναι από κυπαρίσι και είναι ντεκόρ το άλλο που βλέπετε γύρω-γύρω. Οι δε πλάκες στην αυλή της εκκλησίας είναι από τη φώκια της Μικράς Ασίας, είναι φωκιανές πέτρες που είναι κατάλληλες για αυτή τη χρήση. Είναι ένα καλό κόσμος που βοηθάει, Αυστραλοί, Αμερικάνοι, μετανάστες, όποτε έρχονται βοηθάνε οικονομικά να κάνουμε διορθωτικές ενέργειες, γιατί εμπλέκεται και η αρχαιολογική υπηρεσία και δεν μπορούμε να κάνουμε ό,τι θέλουμε.
και ευχαριστούμε πάρα πολύ και αυτούς. Τώρα έχουμε μπει σε πρόγραμμα, έχει ξεκινήσει η μελέτη για να γίνει η ανακατασκευή του ναού. Στο ναό φιλοξενούνται και λάβαρα συλλόγων του χωριού. Για πείτε μας. Φιλοξενούνται λάβαρα συλλόγων, τα οποία έχουν προστάτη Άγιο. Το κάθε σύλλογος έχει το δικό του. Το πιο παλιό είναι, το πιο αρχαίο, το Γεωργικό Σωματείο η Πρόοδος, το παλιό η Συνάφη των Ζευγάδων, με έτος ίδρυσης όταν θα δείτε 1774. Δηλαδή η Αγία Παρασκευή το 1774 είχε Γεωργικό Σωματείο, όταν η Αμερική ιδρύθηκε το 1776. Έτσι. Δηλαδή πριν ιδρυθεί η Αμερική, η Αγία Παρασκευή είχε συνεταιρισμό, είχε Γεωργικό Σωματείο, το Συνάφη των Ζευγάδων το λέγαν τότε. Δεν είχαν τότε τρακτέρια άνθρωποι και αγροτικά. Με τα βόδια, με τις αγελάδες, με τα άλογα, με τα μουλάρια, οργώνανε και έτσι ήταν οι αγρότες της εποχής, οι γεωργοί σημερινοί.